Ρωμαίους την πρώτη, το πρώτο κεφάλαιο και το πρώτο εδάφιο. Σελίδα 993. Πρώτο κεφάλαιο, πρώτο εδάφιο. Παύλος δούλος Ιησού Χριστού προσκεκλημένος Απόστολος και χωρισμένος δια το Ευαγγέλιο του Θεού, το οποίο προϋπεσχέθη δια των προφητών αυτού εν τες Αγίες Γραφές περί του Υιού αυτού γεννήθη εξ σπέρματος Δαβίδ κατά σάρκα και απεδείχθη ως Θεού εν δυνάμει κατά το Πνεύμα της Αγιωσύνης δια της εκ νεκρών Αναστάσεως Ιησού Χριστού του Κυρίου ημών, δια του οποίου ελάβομεν χάριν και αποστολήν εις υπακοήν πίστεως πάντων των εθνών υπέρ του ονόματος αυτού, μεταξύ των οποίων είστε και εσείς προσκεκλημένοι του Ιησού Χριστού προς πάντας τους όντας εν Ρώμη αγαπητούς του Θεού προσκεκλημένους Αγίους χάρις ή ημίν και ειρήνη από Θεού Πατρός ημών και Κυρίου Ιησού Χριστού. Πρώτον μεν ευχαριστώ τον Θεό δια του Ιησού Χριστού υπερ πάντων ημών, διότι η πίστη σας κηρύτεται εν όλο το κόσμο, επειδή μάρτης μου είναι ο Θεός, τον οποίον λατρεύω δια του Πνεύματός μου εν το Ευαγγελίο του Υιού αυτού, ότι εδιαλείπτω σας ενθυμούμε. Δεόμενος πάντοτε εν τες προσευχές μου, να αξιωθώ ήδη ποτέ δια του θελήματος του Θεού να έλθω προς εσάς, διότι επιποθώ να σας είδω, για να σας μεταδώσω χάρισμα τι πνευματικών προστήριξην ημών. Τούτο δε είναι το να συμπαρηγορηθώ μεταξύ σας δια της κοινής πίστεως ημών τε και εμού. Δε θέλω δε να αγνοείτε, αδελφοί, ότι πολλάκι σε μελέτησα να έλθω προς εσάς. Εμποδίστην όμως μέχρι τούδε δια να απολαύσω καρπών τεινά και μεταξύ σας καθώς και μεταξύ των λοιπών εθνών. Χρεώστης είμαι προς Έλληνάστε και βαρβάρους, σοφούστε και ασόφους. Ούτω πρόθυμος είμαι το κατεμένα κηρύξω το Ευαγγέλιο και προς εσάς τους εν Ρώμη. Διότι δεν εσχύνομαι το Ευαγγέλιο του Χριστού επειδή είναι δύναμη Θεού προς σωτηρία εις πάντα των πιστεύοντα Ιουδαίων τε πρώτων και Έλληνα. Διότι δι' αυτού αποκαλύπτεται η δικαιοσύνη του Θεού εκ πίστεως εις πίστην, καθώς είναι γεγραμμένον ο δε δίκαιος θέλει ζήσει εκ πίστεως. Διότι η ρχή του Θεού αποκαλύπτεται από ουρανού επί πάσαν ασέβειεν και αδικίαν ανθρώπων ήτινες κατακρατούσι την αλήθειαν εν αδικία. Επειδή ότι δύναται να γνωριστεί περί Θεού είναι φανερόν εν αυτής, διότι ο Θεός εφανέρωσε τούτο προς αυτούς, επειδή τα όρατα αυτού βλέπονται φανερώς αποκτήσει ως κόσμου νοούμενα δια των ποιημάτων είτε αίδιος αυτού δύναμης και θειώτης, ώστε αυτή να είναι αναπολόγητη. Διότι γνωρίσαντες τον Θεόν, δεν εδόξασαν ως Θεόν, ουδέ ευχαρίστησαν, αλλά αιματεώθησαν της διαλογισμής αυτών και σκοτίστη η αδύνατος, η ασύνετος αυτών καρδία, λέγοντες ότι είναι σοφοί εμοράνθησαν και ήλαξαν την δόξαν του αφθάρτου Θεού εις ομοίωμα εικόνος φθαρτού ανθρώπου και πετεινών και τετραπόδων και ερπετών. Δια τούτο και παρέδοκεν αυτούς ο Θεός δια των επιθυμιών των καρδιών αυτών εις ακαθαρσίαν, ώστε να ετοιμάζονται τα σώματα αυτών μεταξύ αυτών ήτινες, μετήλαξαν την αλήθεια του Θεού εις το ψεύδος και σεβάστησαν και λάτρευσαν την κτήση μάλλον παρά το κτήσαντα, ώστε είναι ευλογητό εις τους αιώνας. Αμήν. Δια τούτο παρέδοκεν αυτούς ο Θεός εις πάθη ατιμίας, διότι και οι γυναίκες αυτών μετήλαξαν την φυσική χρήση εις την παραφύση, ομοίως δε και οι άνδρες αφήσαντες την φυσική χρήση της γυναικός εξεκάφθησαν εις την επιθυμίαν αυτών προς αλλήλους, πράττοντες την ασχημοσύνη άρσενες εις άρσενας και απολαμβάνοντες σε αυτούς την πρέπουσαν αντιμισθίαν της πλάνης αυτού. Και καθώς απεδοκίμασεν το να έχω συνεπίγνωση Θεού, παρέδωκεν αυτούς ο Θεός εις αδόκιμο νουν, ώστε να πράττωσι τα μη πρέποντα, πλήρης όντες πάσης αδικίας, πορνείας, πονηρίας, πλεονεξίας, κακίας, γέμοντες φθόνου, φόνου, έριδος, δόλου, κακοηθείας, ψιθυριστέ, κατάλληλοι, μισόθεοι, υβριστέ, υπερήφανοι, αλαζόνες, εφευρετέ κακών, απειθήσεις τους γονείς, ασύνετοι, παραβάτες συνθήκων, άσπλαχνοι, αδιάλακτοι, ανελεήμονες, ήτινες ενώ γνωρίζουσιν τη δικαιοσύνη του Θεού, ότι πράττονται στα αυτιά αυτά οι νάξιοι θανάτου, όχι μόνο πράττουσιν αυτά, αλλά και συνευδοκούσιν εις τους πράττοντας. Αμήν. Από την Κόρινθο ο Απόστολος Παύλος στέλνει μία επιστολή προς την Εκκλησία των Ρωμαίων, τους οποίους δεν έχει γνωρίσει προσωπικώς, δεν έχει πάει ποτέ,
Πάντοτε επιθυμούσε να πάει, αλλά όπως ο ίδιος εξηγεί, εγώ έχω πάρει απόφαση να κηρύττω το Ευαγγέλιο όχι όπου ενωμάστη ο Χριστός δια να μην οικοδομώ επί ξένου θεμελίου, αλλά καθώς είναι γεγραμμένο εκείνοι προς τους οποίους δεν ανηγγέλθη περί αυτού θέλουν συνειδή και εκείνοι ήτινες δεν ήκουσαν θέλουν συνοήσει. Και εξηγεί δια τούτο και εμποδιζόμην πολλάκις να έλθω προς εσάς αν και το ήθελα πάρα πολύ. Τώρα όμως έφτασε ο καιρός που δεν έχω πλέον τόπο να πάγω, γιατί όπου δεν έχει κηρυχθεί το Ευαγγέλιο εγώ ήδη έχω πάει. Επιποθών δε από πολλών το να έλθω προς εσάς, σας πληροφορώ, λέγει στην ίδια επιστολή προς Ρωμαίους ο Απόστολος Παύλος, ότι καθώς θα υπάγω στην Ισπανία θα έλθω προς εσάς, διότι ελπίζω προβαίνω να σας είδω και να αποπνευθώ εκεί από εσάς αφού πρώτα σας χορταστώ. Έφτασε λοιπόν ο καιρός, αφού έκαμε τρία αποστολικά ταξίδια ο Απόστολος Παύλος, την επιθυμία του να την εκπληρώσει, πάντοτε όμως σύμφωνα με το θέλημα του Θεού. Γι' αυτό στέλνει την επιστολή αυτή προς Ρωμαίους, για να τους προετοιμάσει, αλλά πολύ περισσότερο για να τους φανερώσει τα μέλλοντα, να τους φανερώσει αυτά τα οποία θα συμβούν και τα οποία τώρα δεν τα βλέπουν οι αδελφοί. Καθώς ο Απόστολος Παύλος είναι δούλος του Χριστού, δηλαδή απόλυτα υπάκουος και υποτεταγμένος στα λόγια του Χριστού, βρισκόμενος πάντοτε στην παρουσία του Χριστού να ακούσει τι θα του πει ο Κύριος για να εκτελέσει, είναι προσκεκλημένος Απόστολος, σαν τον Ιερεμία, τον προσκάλεσε ο Θεός για να τον αποστέλει και είναι και χωρισμένος δια το Ευαγγέλιο του Θεού και τον διέταξε να λέει όσα αυτός του φανερώνει. Δούλος, υπάκουος, Απόστολος, έτοιμος να πάει όπου ο Θεός τον στέλνει, όπου ο Χριστός τον στέλνει, και χωρισμένος για το Ευαγγέλιο του Θεού να λέει μόνο τα λόγια του Θεού περί του Ιησού Χριστού, ο οποίος εγεννήθη εξ σπέρματος γυναικό Δαβίδ κατά σάρκα και απεδείχθη ως Θεού εν δυνάμει δια της Αναστάσεως, της εκ νεκρών Αναστάσεως του Ιησού Χριστού. Και αφού εξηγεί ότι εμείς, εγώ και εσείς δηλαδή, εμείς όλοι ελάβομεν χάριν και αποστολήν, δεν υπάρχει χριστιανός που να μην έχει λάβει χάρη και αποστολή από το Θεό, παρά μόνο αυτός που δεν θέλει να ζει μέσα στη χάρη του Θεού ή δεν θέλει να εκπληρώνει την αποστολή που ο Θεός του έχει δώσει. Επιμένω, επαναλαμβάνω, δεν υπάρχει χριστιανός ιδιαίτερα στις έσχατες ημέρες που δεν έχει λάβει και δεν λαμβάνει χάρη ενώπιον του Θεού και αποστολή από τον Κύριο εις υπακοήν όλων εις το Ευαγγέλιο του Ιησού Χριστού. Αδελφοί αγαπητοί, ο Θεός θέλει, καθώς μας καθιστά οικονόμους των μυστηρίων του Θεού, να υπηρετούμε τον Ιησού Χριστόν ως διαχειριστές των μυστηρίων του Θεού. Πρώτον, έτσι λέει στην επιστολή του ο Απόστολος Παύλος προς Κορινθίους, και δεύτερον, ο Απόστολος Πέτρος στην επιστολή του μας καθιστά οικονόμους της πολυειδούς χάριτος του Θεού, για να μπορούμε να υπηρετούμε ο ένας τον άλλον. Διαχειριστές λοιπόν των μυστηρίων του Θεού, για να υπηρετούμε στο έργο του Θεού την αποστολή μας. Διαχειριστές της πολυειδούς χάριτος του Θεού,
για να υπηρετούμε αλλήλους. Και σε κάθε έναν από μας ένα απαιτείται, να βρεθεί ο οικονόμος πιστός. Τι σημαίνει οικονόμος, τι σημαίνει διαχειριστής? Εγώ όλες τις νομικές μου υποθέσεις, επειδή δεν είμαι δικηγόρος, τις εμπιστεύομαι σε έναν δικηγόρο τον οποίο θεωρώ ότι είναι καλός, ο καλύτερος. Τις υποθέσεις μου, τις φορολογικές, οικονομικές, εμπιστεύομαι σε έναν λογιστή που θεωρώ ότι είναι καλός, ο καλύτερος. Την υγεία μου την εμπιστεύομαι να τη διαχειριστεί ένας γιατρός που πιστεύω ότι είναι καλός, ο καλύτερος για μένα. Αλλά το σημαντικότερο δεν είναι καλός ή καλύτερος, να είναι έμπιστος. Να μην με εκλέψει ο δικηγόρος, να μην με εκμεταλλευτεί ο λογιστής, να μην μου ζητάει λεφτά ο γιατρός, να είναι έμπιστος. Και όπως ακριβώς εγώ που είμαι φτιαγμένος, εμείς που είμαστε φτιαγμένοι κατά την εικόνα και την ομοίωση του Θεού, ψάχνουμε να βρούμε διαχειριστές των πραγμάτων που δεν μπορούμε να κάνουμε μόνοι μας. Αλλά και αν μπορούμε, ψάχνουμε να βρούμε διαχειριστές να το κάνουμε καλύτερα. Ακριβώς έτσι και ο Χριστός σας βρήκε, μας βρήκε. Μας εδούλωσε με την αγάπη Του, αφού μας ελευθέρωσε από την αμαρτία. Μας προσκάλεσε δίνοντάς μας αποστολή, η οποία θα φαίνεται με το πέρασμα του χρόνου και στο παρόν και στο μέλλον. Και μας διέταξε να λέμε μόνο τα του Ευαγγελίου του Ιησού Χριστού. Ώστε διαχειριζόμενοι τα μυστήρια του Θεού, καλή οικονόμη των μυστηρίων του Θεού, να μπορούμε να υπηρετούμε πιστά, αξιόπιστα, ευλογημένα, πλήρως το έργο της αποστολής μας που μας εμπιστεύθηκε ο Χριστός. Και διαχειριζόμενοι όλοι μας, μηδενός εξαιρουμένου, μικροί και μεγάλοι, Έλληνες και βάρβαροι, όπως λέει ο Παύλος παρακάτω, σοφοί και άσοφοι, να διαχειριζόμεθα την πολυειδή χάρη του Θεού, υπηρετούντες ο ένας τον άλλον. Γι' αυτό και ο Απόστολος Παύλος ξεκινάει από την υπηρεσία έτσι. Πρώτον μεν ευχαριστώ τον Θεό μου δια του Ιησού Χριστού υπερπάντων ημών, διότι, όχι δεν ευχαριστώ τον Θεό έτσι επειδή σας γνώρισα, γιατί η πίστη σας διακηρύτεται σε όλο τον κόσμο. Γι' αυτό και δεν πάω ποτέ να σας ξεχνάω και να προσεύχομαι για σας. Η πρώτη υπηρεσία, διαχειριζόμενος τη χάρη του Θεού υπέρ των αδελφών του στη Ρώμη που δεν τους ξέρει, είναι να προσεύχεται για αυτούς, για κάθε έναν από αυτών, με τη χάρη του Θεού, για τη δόξα του Θεού, καθώς μαθαίνει ότι η πίστη τους υπάρχει για τον Θεό τον οποίον λατρεύει. Λατρεύω, λέει ο Απόστολος Παύλος, μέσα από το Ευαγγέλιο του Χριστού, και θέλω να σας δω, αλλά πάντοτε σύμφωνα με το θέλημα του Θεού. Εμποδίστηκα όμως, αλλά ήρθε ο καιρός πια που μου άνοιξε ο Θεός το δρόμο. Όμως δεν εσχύνομαι καταρχάς το Ευαγγέλιο του Ιησού Χριστού. Δεν ντρέπομαι. Δεν ντρέπομαι να ομολογώ Ιησού Χριστόν και τούτον εσταυρωμένο. Δεν ντρέπομαι να λέω ότι ανήκω στο Χριστό. Δεν ντρέπομαι να λέω ότι ο Ιησούς Χριστός έρχεται ταχαίως. Δεν ντρέπομαι. Δεν εσχύνομαι να λέω ότι το Ευαγγέλιο του Ιησού Χριστού σώζει. Ότι μόνο ο Ιησούς Χριστός είναι ο Κύριος και κριτής ζώντων και νεκρών. Δεν εσχύνομαι. Γιατί?
Γιατί το πρώτο πράγμα που συμβαίνει στη ζωή των ανθρώπων, των χριστιανών, όταν μπαίνουν μέσα στην αποστολή τους, είναι να ντρέπονται να ομολογήσουν τον Ιησού Χριστό. Και αυτό το ξέρουμε πολύ καλά όλοι μας. Και ο Απόστολος Παύλος τους ενδυναμώνει, τους ενισχύει. Ο Λόγος του Θεού μας μιλάει σήμερα, ιδιαίτερα σήμερα. Δεν εσχύνομαι το Ευαγγέλιο του Ιησού Χριστού. Ξέρω ότι δεν είναι ευχάριστο να μιλάς ότι ο Ιησούς Χριστός σώζει αμαρτωλούς, ότι ο Ιησούς Χριστός με έσωσε, ότι ο Ιησούς Χριστός θα κρίνει ζώντες και νεκρούς, ότι ο Ιησούς Χριστός έρχεται ταχαίως, ότι είναι πλησίον επί τα στήρας. Δεν είναι εύκολο. Και ντροπή έρχεται μέσα σου, στους συναδέλφους σου, στους φίλους σου, στην είσοδό σου και στην έξοδό σου. Ο Απόστολος Παύλος όμως λέει: δεν εσχύνομαι το Ευαγγέλιο του Ιησού Χριστού. Γιατί? Γιατί είναι η δύναμη του Θεού που σώζει εκείνους που πιστεύουν στο Ευαγγέλιο του Χριστού. Δεν τρέπομαι, γιατί θέλω να πιστέψετε όλοι στο Ευαγγέλιο του Χριστού. Όλοι οι άνθρωποι να πιστέψουν στο Ευαγγέλιο του Ιησού Χριστού. Γιατί δι' αυτού και μόνο δι' αυτού αποκαλύπτεται η δικαιοσύνη του Θεού εκ πίστεως εις πίστην, καθώς είναι γεγραμμένο ότι ο δίκαιος θα ζήσει μόνο εκ της πίστεως αυτού. Ο δίκαιος δικαιωμένος με το Ευαγγέλιο, κατά το Ευαγγέλιο του Ιησού Χριστού, γιατί δέχθηκε τον Ιησού Χριστόν. Εκ πίστεως, υπακοής, εμπιστοσύνης στο Ευαγγέλιο του Ιησού Χριστού. Δια του Ευαγγελίου του Ιησού Χριστού αποκαλύπτεται η δικαιοσύνη του Θεού, αλλά και η οργή του Θεού. Όχι μόνο η σωτηρία, αλλά και η απώλεια. Δεν τρέπομαι, δεν φοβάμαι, λέει ο Απόστολος Παύλος. Γιατί? Γιατί θέλω να σωθούν όσο γίνεται περισσότεροι άνθρωποι. Και αν δεν τους μιλήσω εγώ, τότε έχω ευθύνη ενώπιον του Θεού. Χρεώστης είμαι. Χρεώστης είμαι προς Έλληνας τε και βαρβάρους, σοφούς και ασόφους, ούτω είμαι πρόθυμος να κηρύξω το Ευαγγέλιο και στη Ρώμη. Δεν εσχύνομαι, δεν τρέπομαι, δεν φοβάμαι. Δώσε μας δύναμη, αδέρφοι, δώσε μας Κύριε χάρη να μην τρεπόμαστε, να μην φοβάμαστε. Βάλε έλεγχο στην καρδιά μας. Θυμάμαι, είχε σωθεί μια αδελφή σε μια υπηρεσία στο δημόσιο. Και λέω, που δουλεύεις? Μου λέει, εκεί. Α, εκεί είναι και ο αδελφός τάδε. Λέει, μπα, αδελφός είναι ο τάδε. Λέω, ναι. Μου λέει, 20 χρόνια είμαστε μαζί, δεν μου είπε ποτέ για τον Χριστό. Πολύ καλός αδελφός. Ντροπαλός όμως. Αλλά δεν πούμε για τους άλλους, να κοιτάξουμε τον εαυτό μας. Ντροπαλός ήμουνα κι εγώ. Και ο Απόστολος Παύλος το καταδικάζει αυτό. Ο Λόγος του Θεού το καταδικάζει αυτό. Μην τρέπεσαι. Μην τρέπεσαι να ομολογήσεις Ιησού Χριστόν και τούτον εσταυρωμένο. Είναι η αποστολή σου. Είναι η χάρη του Θεού σε σένα. Θα βρεις χάρη από το Θεό. Γιατί αυτούς που έχει δίπλα, που έχει φέρει δίπλα σου ο Χριστός, είναι αυτούς τους οποίους σε στέλνει ο Χριστός. Αυτή που είναι δίπλα σου, δεν μπορεί κανένας άλλος να πάει, μόνο εσύ. Εγώ, ο άλλος, δεν μπορούμε. Γι' αυτό σε αυτούς που βάζει δίπλα σου ο Θεός, μην τρέπεσαι το Ευαγγέλιο του Ιησού Χριστού. Γιατί αυτό το Ευαγγέλιο, αυτά τα ωραία λόγια του Ευαγγελίου, που είναι σκάνδαλο για τους Ιουδαίους, μορία για τους Έλληνες, αυτά είναι η δύναμη του Θεού που σώζουν όσους βρουν χάρη και πιστέψουν στο Χριστό. Μην τρέπεσαι. Αλλά μην φτάσεις στο σημείο να είσαι και άσοφος, προπέτης. Θυμάμαι, μου είχε δείξει ο Θεός ένα ενύπνιο που δεν το έχω ξεχάσει ποτέ. Ήμουνα ανάμεσα σε ανθρώπους, είχα το Ευαγγέλιο στα χέρια, σηκώθηκα όρθιος και το δείξα. Και καθώς το δείχνα, ακούω τη φωνή του Κυρίου. Το Ευαγγέλιο δείχνεις ή εσέναν που κρατάς το Ευαγγέλιο? Πόσο σοβαρό είναι.
να υψώνουμε τον Ιησού Χριστό, το Λόγο του Θεού, και να κρύβουμε τον εαυτό μας. Πολύ σοβαρό, αδελφοί, για να έχουμε καλά αποτελέσματα. Το Ευαγγέλιο του Ιησού Χριστού είναι η δύναμη του Θεού που σώζει αυτούς που το πιστεύουν, δια του οποίου αποκαλύπτεται η δικαιοσύνη του Θεού και προς ευλογία και προς κατάκριση. Και εξηγεί, διότι η οργή του Θεού αποκαλύπτεται από τον ουρανό εις πάσαν ασέβειαν και αδικίαν ανθρώπων, όχι όλων, εκείνων που κατακρατούν την αλήθεια εν αδικία. Σε αυτούς αποκαλύπτεται η οργή του Θεού. Σε μας, αν ποτέ ο Θεός να μας φυλάει, κατακρατήσουμε την αλήθεια εν αδικία. Σε όποιον κατακρατήσει την αλήθεια εν αδικία, που κρατάει στα χέρια του Ευαγγέλιο του Χριστού, που ομολογεί Ιησούν Χριστόν. Επειδή ό,τι ήταν δυνατόν να γνωριστεί περί του Θεού, ό,τι ήταν δυνατόν, ό,τι ήταν δυνατόν ότι μπορούσε να κάνει ο Θεός, το έκαμε φανερό, διότι ο Θεός εφανέρωσε τα πάντα εις αυτούς. Επειδή τα όρατα του Θεού βλέπονται φανερός από την αρχή, νοούμενα δια των έργων του Θεού. Όπως ο λαός Ισραήλ έβλεπε τον Ιερεμία και το έργο του Θεού στον Ιερεμία, ο οποίος ήταν ένας ιδιαίτερος προφήτης, γι' αυτό και όταν ρώτησε ο Χριστός τι να με λέγουσι οι άνθρωποι, ότι είμαι εγώ Υιός του ανθρώπου, τον μόνον που ανέφερε από τους παλαιούς προφήτες είναι ο Ιερεμίας είσαι. Γιατί είχε θάρρος, δεν δίσταζε, δεν φοβότανε, ύψωνε τη φωνή του, ότι του λέει ο Κύριος το φώναζε. Δεν μίλαγε στα κρυφά, αλλά είχε και τη σοφία του Θεού, δεν έλεγε δικά του, έλεγε αυτά που του είπε ο Θεός. Εντύπωση μου κάνει πως τον Χριστόν τον παρομοίασαν μόνο με τον Ιερεμία, με κανέναν άλλον προφήτη, και βεβαίως και με τον Ιωάννη τον Βαπτιστή που μόλις είχε σκοτωθεί. Όποιος λοιπόν γνωρίσει τον Θεό και δεν τον δοξάζει, πόσο σοβαρά λόγια, αδελφοί, φέρνει το Ευαγγέλιο. Όποιος γνωρίζει το Θεό και δεν τον δοξάζει σαν Θεό, ούτε τον ευχαριστεί, ματαιώνεται στους διαλογισμούς του, σκοτίζεται η ασύνατος αυτών καρδίαν, και λέγοντες ότι είναι σοφή γιατί γνωρίζουμε το Λόγο του Θεού, γίναν ανόητοι. Γιατί αφού γνώρισαν το Θεό, δεν τον εδόξασαν με τη ζωή τους, με τον αγιασμό τους, με την καθαρότητά τους, με τα λόγια τους, με τη συμπεριφορά τους, με την εμφάνισή τους, με την υπακοή τους στο Ευαγγέλιο του Ιησού Χριστού. Αλλά το συνηθισμένο δεν πειράζει, αδερφέ, μην είσαι τόσο αυστηρός. Δεν είναι θέμα αυστηρότητος ανθρώπου, είναι θέμα υπακοής. Μην είσαι τόσο φανατικός, δογματικός, δεν είναι θέμα φανατισμού, είναι θέμα ορθοτόμησης του Λόγου του Θεού. Μην είσαι μυσαλόδοξος, δεν είναι θέμα μυσαλόδοξίας, είναι θέμα ορθοπόδησης στο Ευαγγέλιο του Χριστού. Όποιος γνώρισε το Θεό και δεν τον δόξασε και δεν τον ευχαρίστησε, δια του Ευαγγελίου αποκαλύπτεται η δικαιοσύνη του Θεού και η οργή του Θεού. Θα σκοτιστεί η ασύνετος καρδιά που έλαβε τόσα από το Θεό και δεν τον δοξάζει και δεν τον ευχαριστεί με τα λόγια του, με τα έργα του, με τη ζωή του, αλλά κάνει ό,τι θέλει. Δεν υπακούει, δεν υποτάσσεται. Θα σκοτιστεί η καρδιά του.
Και ενώ θα λέει ότι είναι σοφός γιατί γνωρίζω το Λόγο του Θεού, στα μάτια του Θεού θα είναι μωρός και θα φτάσει όπως φτάσανε οι άνθρωποι, μέχρι να αλλάξουν τη δόξα του αυθάρτου Θεού εις ομοίωμα εικόνος πρώτον φθαρτού ανθρώπου. Και κατρακύλα συνεχίζεται. Και ομοίωμα πετεινών. Και η κατρακύλα συνεχίζεται. Και τετραπόδων. Ακόμη και ερπετών. Ερπετά θα τα βάζουν και θα τα λένε ο Θεός μου. Μέσα σε εικόνες για να φανερώσουν τη δόξα του Θεού. Και τώρα αρχίζει, αδερφοί αγαπητοί, το έργο του Θεού. Η οργή του Θεού. Γι' αυτό το λόγο. Για ποιο λόγο? Γιατί δεν εδόξασαν και δεν ευχαρίστησαν το Θεό σαν Θεό, αν και τον γνώρισαν. Πόσο σημαντικό είναι, μια φορά ακόμη Θεέ μου, επίτρεψέ μου να το ξαναπώ, πόσο σημαντικό είναι τον Θεό που τον γνώρισε σαν Θεό, τον Χριστό που τον γνώρισε σαν Θεό, αμήν, να τον δοξάζεις, να τον ευχαριστείς, όχι με τα λόγια σου, όχι με έργο, με λόγια και με γλώσσα μόνο. Βεβαίως θα τον δοξολογούμε, αλλά με έργο και αλήθεια, με τον αγιασμό μας, την καθημερινότητά μας. Γι' αυτό πρώτον παρέδωκε αυτούς ο Θεός δια των επιθυμιών των καρδιών αυτών εις ακαθαρσίαν, ώστε να ετοιμάζονται τα σώματα αυτών μεταξύ αυτών, γιατί μετήλαξαν την αλήθεια του Θεού εις το ψεύδος και σεβάστησαν και λάτρευσαν την κτήση μάλλον παρά τον κτήσαντα, ο οποίος είναι ευλογητός στους αιώνες. Δηλαδή, η σκοτισμένη και ασύνετος καρδία, κοιμάται οι διαλογισμοί, οδήγησαν το Θεό, το Θεό να τους παραδώσει εις δια των επιθυμιών της καρδιάς αυτών εις ακαθαρσίαν. Έργο Θεού. Μα Κύριε, τι Θεός είσαι εσύ? Σκοτώνεις, ταπεινώνεις, πότε τους Ρωμαίους, πότε τους Έλληνες, πότε, τι Θεός είσαι εσύ? Είμαι Θεός δίκαιος, λέει ο Θεός. Ο δίκαιος λοιπόν θα ζήσει εκ πίστεως. Τους παραδίδω στις δια των επιθυμιών σαν καθαρσία να ετοιμάζονται τα σώματα αυτών μεταξύ αυτών, γιατί μετήλαξαν την αλήθεια του Θεού που είναι ο Λόγος του Θεού στο ψεύδος και εσεβάστησαν αντί τον κτίσαντα τα κτίσματα. Πρώτον λοιπόν παρέδωκεν ο Θεός αυτούς δια των επιθυμιών σε ακαθαρσία. Δεύτερον, δια τούτο όλο και πιο κάτω, παρέδωκεν αυτούς εις πάθεια τιμίας. Δεν φτάνει μόνο δια των επιθυμιών της καρδίας αυτών εις ακαθαρσία, τώρα και εις πάθεια τιμίας. Ποιους? Αυτούς που ξέρουν για το Θεό και δεν τον δόξασαν και δεν τον ευχαρίστησαν και ντρέπονται για το Ευαγγέλιο του Χριστού και κρύβονται και φοβόνται. Παρέδωκεν αυτούς ο Θεός εις πάθεια τιμίας, διότι και οι γυναίκες αυτών μετήλαξαν την φυσική χρήση εις την παραφύση. Λες και βλέπουμε τη σημερινή εποχή σε DVD είναι αυτό, σε τηλεόραση. Εις πάθεια τιμίας, διότι και οι γυναίκες μετήλαξαν την φυσική χρήση εις την παραφύση. Ομοίως δε και οι άνδρες αφήσαντε στην φυσική χρήση της γυναικός. Ο Θεός τους παρέδωκε και εξεκάφησαν εις την επιθυμίαν αυτών προς αλλήλους, πράττονται στην ασχημοσύνη, άρσενες εις άρσενας και απολαμβάνοντες σε αυτούς την πρέπουσαν αντιμισθίαν της πλάνης αυτού. Γιατί? Γιατί δεν εδόξασαν το Θεό που γνώρισαν σαν Θεό και δεν ευχαρίστησαν το Θεό. Και τρίτον, και καθώς απεδοκίμασαν το να έχουν επίγνωση του Θεού, δεν τους ενδιαφέρει πια να γνωρίσουν το Θεό.
Μπήκανε πια μέσα στο βόρβορο της αμαρτίας, την εκχύληση της αμαρτίας, παραδομένοι να φτάσουν εκεί από τον ίδιο τον Θεό. Και επειδή απεδοκίμασαν να έχουν επίγνωση της αληθείας, επίγνωση του Θεού, επίγνωση του Ευαγγελίου του Ιησού Χριστού, δια του οποίου αποκαλύπτεται η δικαιοσύνη του Θεού, γι' αυτό και ο Θεός τους παρέδωκε εις αδόκιμον νουν, τους χάζεψε. Όλο χαζομάρες λένε, ανοησίες, για να καλύπτουν τις βρωμιές τους. Εις αδόκιμον νουν, ώστε να πράττουσι πλέον τα μη πρέποντα. Πλήρης όντες. Πώς ξεκίνησα να θυμηθούμε, αδερφοί? Ξεκίνησαν καλά. Άκουσαν για τον Χριστό, πίστεψαν στον Χριστό. Τους απεκαλύφθη ο Χριστός. Τους έδωσε το Ευαγγέλιο στα χέρια τους. Γι' αυτό, αδερφοί, να ακούμε σήμερα μόνο σαν να απευθύνεται που απευθύνεται ο Θεός στον κάθε έναν από εμάς ξεχωριστά. Εις αδόκιμον νουν, για να πράττουν τα μη πρέποντα. Πλήρης όντες πάσης αδικίας, πορνείας, πονηρίας, πλεονεξίας, κακίας, γέμοντες φθόνου, φόνου, έριδος, δόλου, κακοηθείας, ψιθυριστές, κατάλληλοι, μισόθεοι, υβριστές, υπερήφανοι, αλαζόνες, εφευρετέ κακών, απειθήσεις τους γονείς, ασύνετοι, παραβάτες συνθήκων, άσπλαχνοι, αδιάλακτοι, ανελεήμονες. Γιατί κατάντησαν σε αυτά τα χάλια? Ενώ γνωρίζουν τη δικαιοσύνη του Θεού που τους αποκαλύφθηκε από το Ευαγγέλιο του Ιησού Χριστού, διότι η δικαιοσύνη του Θεού αποκαλύπτεται από το Ευαγγέλιο του Ιησού Χριστού, ενώ γνωρίζουν τη δικαιοσύνη του Θεού ότι πράττονται στα αυτιά αυτά είναι άξιοι θανάτου, όχι μόνο πράττους είναι αυτά, αλλά και συνευδοκούσιν εις τους πράττοντες. Και μας φανεί περίεργο, αδερφοί. Καθόλου περίεργο. Αυτό λέγεται αποστασία. Αυτό είναι η αποστασία. Η αποστασία δεν είναι εξ αδυναμίας. Μπορεί να ξεκινάει από εκεί. Αλλά αυτό είναι αποστασία. Ενώ γνωρίζουν τη δικαιοσύνη του Θεού και ξέρουν ότι όποιοι πράττουν αυτά είναι άξιοι θανάτου, όχι μόνο συνεχίζουν να τα πράττουν, αλλά και συνευδοκούν, συμφωνούν, προσπαθούν να παρασύρουν και άλλους στην αμαρτία τους. Και ο Ιερεμίας τα βλέπε αυτά. Ήξερε ότι η οργή του Θεού θα αποκαλυφθεί στο λαό Ισραήλ. Και τα εργαλεία της οργής του Θεού είναι ο κόσμος. Ο Θεός τους παραδίδει στον κόσμο. Και ο κόσμος, καθώς έχει άρχοντα και βασιλιά, ξέρει και τους περιποιείται. Αυτή είναι η αποστασία. Θάνατος, απώλεια. Που δεν είναι μακριά από τον καθέναν από μας. Αν λίγο ξεχαστούμε, αν λίγο, πολύ λίγο, που με δεν πειράζει, αν λίγο, πολύ λίγο, ντραπούμε. Και αυτή η αποστασία δεν έχει γυρισμό εύκολο. Δεν έχει. Έχει όμως, είναι δυνατόν. Γι' αυτό, αδερφοί αγαπητοί, έχουμε χάριν από το Θεό και αποστολή από το Κύριο, για να υψώνουμε το Ευαγγέλιο του Ιησού Χριστού
που είναι η δύναμη του Θεού, γιατί μόνο με τη δύναμη του Θεού αυτοί οι αποστάτες μπορούν να γυρίσουν πίσω. Το Ευαγγέλιο του Χριστού είναι η δύναμη του Θεού που σώζει αυτούς που εν τέλει μετά την αποστασία τους θα πιστέψουμε. Ο Κύριος έρχεται και ξέρετε τι λέει. Ψάχνει να βρει το πρόβατο το απολωλός. Ψάχνει να το βρει εν αγωνίως. Και μάλιστα εγκαταλείπει τα 99. Γιατί αυτό που τον ενδιαφέρει τον Κύριό μας είναι το ένα, το απολωλός. Αυτό είναι το πνεύμα του Χριστού. Αυτό είναι το πνεύμα της Βασιλείας των Ουρανών. Αυτή είναι η δικαιοσύνη του Θεού που αποκαλύπτεται μέσα από το Ευαγγέλιο του Ιησού Χριστού. Και εμείς λοιπόν αδελφοί τώρα βρήκαμε χάρη, έχουμε αποστολή, έχουμε ευθύνη. Δεν εσχύνομαι το Ευαγγέλιο του Ιησού Χριστού, γιατί είναι η δύναμη του Θεού που σώζει τους πιστεύοντας. Αμήν.